Πάμε να δούμε τι συνέβη και κατέληξα να κάνω τσουλήθρα στην απογείωση αντί για να πετάω. Ήμουν έτοιμος λοιπόν να απογειωθώ. Εδώ το έχω βάλει σε αργή κίνηση για να το δούμε. Και μόλις το φτερό σηκώθηκε, ο αέρας ήταν λίγο περίεργος, οπότε είχε ρηπές από τα πλάγια, μου χάλασε το φτερό και όταν πλέον το φτερό επανήλθε και μπορούσα να απογειωθώ, βρισκόμουν ήδη στη μέση της απογείωσης και λέω δεν αξίζει, τράβηξα τα φρένα και άρχισα να κάνω τσουλήθρα, μιας και εδώ το σημείο ήταν πάρα πολύ κατηφορικό. Γενικά δεν έχουμε αυτή τη δυνατότητα στο άθλημα, είναι ελάχιστες οι περιπτώσεις που η απογείωση μας επιτρέπει να σταματήσουμε και ήμουν πάρα πολύ τυχερός. Εδώ μάζεψα το φτερό και ο Μίτσος, ο οποίος ήταν έτοιμος για απογείωση, έφυγε. Εγώ συνέχισα να ανέβω επάνω για να ξανακάνω την απογείωση, έστησα το φτερό, ο αέρας ήταν καλύτερος, σηκώθηκε και με λίγο τρέξιμο απογειώθηκα κανονικά.